Τους 6 εν ενεργεία περιφερειάρχες που θα διεκδικήσουν την επανεκλογή τους στις εκλογές του προσεχούς Μαΐου, ανακοίνωσε το μεσημέρι της Δευτέρας ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκος Μητσοτάκης, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες κλειδωμένες θεωρούνται και άλλες 3 υποψηφιότητες που θα στηρίξει η αξιωματική αντιπολίτευση. Πρόκειται για τους Απόστολο Τζιτζικώστα στην Κεντρική Μακεδονία, Χρήστο Μέτιο στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, Κώστα Αγοραστό στη Θεσσαλία, Αλέξανδρο Καχρημάνη στην Ήπειρο, Γιώργο Χατζημάρκο στο Νότιο Αιγαίο και Χριστιάνα Καλογύρου στο Βόρειο Αιγαίο. Την ίδια ώρα, έγκυρες πηγές από την Πειραιώς αναφέρουν ότι έχουν κλειδώσει και είναι ζήτημα ημερών η ανακοίνωση ότι θα λάβουν το χρήσμα της Νέας Δημοκρατίας η πρώην Ευρωβουλευτής Ρόδη Κράτσα για τα Ιόνια νησιά, ο Δήμαρχος Καλαμάτας Παναγιώτης Νίκας για την Πελοπόννησο και ο Αντιπεριφερειάρχης Εύβοιας Φάνης Πανός για τη Στερεά Ελλάδα. Σε εκκρεμότητα παραμένουν τα γαλάζια χρήσματα στις περιφέρειες Αττικής, Κρήτης, Δυτικής Ελλάδας και Δυτικής Μακεδονίας που αναμένεται να ανακοινωθούν το προσεχές δεκαήμερο. Θα στηρίξουμε και όλους τους ενεργεία περιφερειάρχες οι οποίοι έχουν εκλεγεί με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας στις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές. Κάνει την επιλογή της. Προφανώς ο καθένας είναι ελεύθερος να διεκδικήσει την ψήφο των συμπολιτών του και οποιαδήποτε παράταξη ανά πάσα στιγμή μπορεί να δημιουργηθεί, να κατέβει στις εκλογές και να πείσει ή να μην πείσει τους πολίτες να τη στηρίξουν. Από τη στιγμή όμως που υπάρχουν στελέχη τα οποία είναι εκλεγμένα, είναι σε θέσεις κομματικές με τη Νέα Δημοκρατία, καταλαβαίνετε ότι έχω μία, και είναι νομίζω λογικό, μια λογική απέτηση, θα έλεγα, τα στελέχη τα οποία έχουν συγκεκριμένο κομματικό αξίωμα να συντάσσονται επί της αρχής με τις κεντρικές επιλογές του κόμματος. Επίσης, την υποψηφιότητά του για Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, απέναντι στον επίσημο υποψήφιο του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας Χρήστο Μέτιο, ανακοίνωσε ο Αντιπεριφερειάρχης Ξάνθης Κώστας Ζαγναφέρης. Με ανακοίνωσή του, ο Κώστας Ζαγναφέρης ανακοινώνει επίσημα την υποψηφιότητά του και αλλάζει το αυτοδιοικητικό τοπίο των περιφερειακών εκλογών στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Σημειώνεται ότι κατά τη διαδικασία διαδοχής του εκλειπώντος Γιώργου Παυλίδη, ο κ. Ζαγναφέρης είχε διεκδικήσει την ηγεσία της παράταξης στην οποία κατέλαβε ο Χρήστος Μέτιος. Η δήλωση του Κώστα Ζαγναφέρη αναφέρει πως μετέχοντας σχεδόν 10 χρόνια στον δεύτερο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, γνωρίζοντας από μέσα τα προβλήματά της, τις δυσλειτουργίες της, αλλά και τις τεράστιες δυνατότητές της, αποφασίσαμε μια ομάδα αυτοδιοικητικών στελεχών αλλά και ενεργών πολιτών να διεκδικήσουμε την ψήφο των συμπολιτών μας για τη διοίκηση της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Όλοι μας έχουμε πολιτικές καταβολές και δραστηριότητες, τις οποίες δεν απεμπολούμε, αλλά έχοντας σαν πρωταρχικό στόχο την ανάπτυξη του τόπου μας, αποφασίσαμε να προχωρήσουμε στη δημιουργία μιας αξιόλογης και ικανής ομάδας, ανεξάρτητης και ακηδεμόνευτης, όπως άλλωστε υποστηρίζουν διαχρονικά όλα τα κόμματα, όπως η Νέα Δημοκρατία. Τι σας οδήγησε στην απόφαση να πει ο Αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Ξάνθης, μέλος και Αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Αναγέννησης, να πει ότι εγώ, βρε παιδιά, αποφάσισα και κατεβαίνω. Για αυτούς και για αυτούς τους λόγους. Αυτά θα τα ανακοινώσουμε στο πρόγραμμά μας, το οποίο θα ανακοινωθεί και μεθέτω το χρόνο. Άρα δηλώνετε επίσημα με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο και εσείς και οι συνεργάτες σας ότι είστε έτοιμος και υποψήφιος περιφερειάρχης για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης παρά τα όποια προβλήματα προκύψουν εσωκομματικά, δηλαδή από το κόμμα, γιατί είστε και μέλος της Νέας Δημοκρατίας, στέλεχος. Κοιτάξτε, όλα τα κόμματα στις διακηρύξεις, το έχω αναφέρει και στην πρώτη δήλωσή μου, ξέρετε, αναφέρουν και λένε θέλουμε υποψηφιότητες στην τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίες θα είναι ανεξάρτητες, αυτοδιοικητικές από τις τοπικές κοινωνίες, δεν μας ενδιαφέρει η προέλευσή τους. Καταέρχεται το διατάφτα, προσπαθούμε να εγκλωβιστούμε και να υπερχαρεκώσουμε το χώρο μας. Ο Γιώργος Παυλίδης, μπορείτε να μπείτε στα site, να δείτε εκείνη την εποχή, ανακοίνωσε την ανεξάρτητη υποψηφιότητά του. Και μετά ήρθε η στήριξη. Δημοκρατία για να τον... Να στήριξει. Δεν είχε δώσει στήριξη, ακριβώς, από ό,τι δεν θυμάμαι, δεν είχε δώσει στήριξη, απλώς σαν υποστήριξη, πιο light ήτανε.